ξέχασα για νέου δρόμου και άντρα που σκηνούσαν με τη συνιώτη στην ορμή υπόσχεση, έδωσαν τρανή καινούριες απάτητες κοροφές να κατακτήσουν τα χρόνια πέρασαν. Σοφά εμείς να ανταμώσουμε ξανά. Ήτανε το 25 και εμείς οι πρώτες του 75 συναντηθήκαμε για άλλη μια φορά με γέλια, αγκαλιές, δάκρυα, φιλιά. Η ζωή εκεί κάπου ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή? Ο ένας τον άλλον ναι ρωτούσε. Λίγα παραπάνω τα κιλά, γκρίζα και